Ο παππούς ο Τάστος μαγειρεύει. Σήμερα ο παππούς μου θα κάνει μπακαλιάρο σκοταλιά. Γεια σας φίλοι μου καλοί. Παραδοσιακά την 25η Μαρτίου συνηθίζουμε να τρώμε μπακαλιάρο. Πάμε λοιπόν να φτιάξουμε τον καλύτερο. Επειδή πέρυσι η παρέα μας ήταν μικρή και λίγοι είδαν το βίντεο με τον μπακαλιάρο, σας το ξαναπαρουσιάζω φέτος άλλη μια φορά, γιατί είναι η καλύτερη συνταγή να κάνετε μπακαλιάρο παραδοσιακό. Με δύο διαφορετικές σκορδαλιές για να επιλέξετε ή να κάνετε και τις δύο. Με το ψαλίδι της κουζίνας θα του κόψουμε τα πτερίγια και θα τον τεμαχίσουμε σε μικρότερα κομμάτια. Θα βάλουμε τα κομμάτια σε κρύο νερό, καθαρό. Θα προσθέσουμε κι άλλο νερό για να σκεπάζει τα κομμάτια. Θα το καλύψουμε με μεμβράνη και θα το βάλουμε στο ψυγείο, όπου θα μείνει για 2 μέρες και κάθε 6 με 8 ώρες θα αλλάζουμε το νερό του. Πιπέρι φρεσκοτριμμένο. Τα υλικά μας για τη σκορδαλιά που θα κάνουμε με το ψωμί: 250 γραμμάρια μπαγιάτικο ψωμί ψύχα, 60 ml ελαιόλαδο, 40 ml λευκό ξύδι καλής ποιότητος από κρασί, 3 γραμμάρια αλάτι, μισό κουταλάκι, πιπέρι μαύρο φρεσκοτριμμένο όσο αντέχετε. Σκόρδο στη συνταγή λέει 4, εγώ βάζω 5. 150 γραμμάρια ψύχα καρυδιού. Με αυτά λοιπόν θα φτιάξουμε μια φανταστική σκορδαλιά. Σκορδαλιά θρακιώτικη. Θα μουλιάσουμε το ψωμί μέσα στο νερό για περίπου 3-4 λεπτά. Ψωμί 2 ημερών. Θα κρατήσουμε λιγάκι. Θα ρίξω μέσα το ξύδι, το σκόρδο, το αλάτι, την ψύχα του ψωμιού, τη λίγη που αφήσαμε στην άκρη, και τα μισά καρύδια. Και θα τα πολτοποιήσω. Αφού τα έχω αλέσει θα προσθέσω και το λάδι και λίγο πιπέρι, όσο νομίζετε. Μπορούμε μετά να βάλουμε κι άλλο. Αφού έχουν ομογενοποιηθεί, ρίχνουμε μέσα τώρα και το ψωμί. Φροντίζουμε να ανακατευτεί πάρα πολύ καλά για να έχουμε και καλό αποτέλεσμα. Αφού τα χτυπήσαμε πολύ καλά, θα κάνουμε τώρα μια δοκιμή να δούμε αν μας αρέσει όπως είναι. Κατά εμέ θέλει ακόμη λίγο αλάτι και ακόμη λίγο ξύδι. Αλλά είπαμε, αυτά είναι γούστα. Δοκιμάστε και φέρτε τη στα μέτρα σας. Τα υπόλοιπα καρύδια που κρατήσαμε θα τα χοντροκόψουμε με το μαχαίρι. Θα προσθέσουμε και τα χοντροκομμένα καρύδια και θα τα ανακατέψουμε. Και έτσι θα τα νιώθουμε όταν τα τρώμε. Κράτς, κράτς. Καλά. Θα βγει αυτή μια σκορδαλιά και ένας μπακαλιάρος. Δεν σας λέω τίποτα. Θα ετοιμάσουμε το κουρκούτι. Θα ρίξουμε λίγο αλεύρι μέσα στο μπολ που θα το ανακατέψουμε. Και εκεί μέσα θα ρίξουμε την οπή μαγιά. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και ξηρή. Ξηρή θα βάλετε τη μισή ποσότητα. Εδώ είναι 15 γραμμάρια. Λοιπόν, τώρα αυτήν θα την τρίψουμε έτσι μαζί με το αλεύρι. Έτσι λιγάκι να αφομοιωθεί. Θα ρίξουμε μέσα και μισή κουταλιά του γλυκού ζάχαρη. Θα προσθέσουμε και το υπόλοιπο αλεύρι και θα ρίξουμε μέσα και το νερό. Νερό μεταλλικό ανθρακούχο. Αυτό που κάνει μπουρμπουλήθρες. Το ρίχνουμε και αυτό μέσα, βλέπετε πως αφρίζει. Θα το ανακατέψουμε καλά, να κάνουμε έναν ομοιόμορφο παχύρευστο χυλό, έτσι να μην έχει σβόλια μέσα. Το σκεπάζουμε με ένα καπάκι ή με μεμβράνη και θα το βάλουμε, αν το θέλουμε γρήγορα, θα το βάλουμε στο φούρνο της κουζίνας με το λαμπάκι αναμένο, μόνο το λαμπάκι.
Σε το πολύ 2,5-3 ώρες είναι έτοιμο. Αν δεν το βιάζεστε, αφήστε το σε θερμοκρασία δωματίου, θα πάρει σίγουρα 4 ώρες για να γίνει. Λοιπόν, οι πατάτες έχουν βράσει, θα τις κάνουμε πουρέ. Τις πατήσουμε λιγάκι τώρα έτσι. Εδώ θα κάνουμε μια σκορδαλιά από πατάτα, πολύ αραιή, σαν σως. Φυσικά εσείς μπορείτε να το κάνετε πιο πηχτό, έτσι. Θα ρίξουμε μέσα το ξύδι. 4 σκελίδες σκόρδο. Βάλτε λιγότερο ή περισσότερο. Θα ρίξουμε το ελαιόλαδο. 150 ml. Φαελάδι και λαβράδι. Τα υλικά όπως πάντα κάτω από το βίντεο. Αλάτι όσο νομίζετε. Φρέσκο τριμμένο πιπέρι όσο νομίζετε. Αφού το κάναμε αληφή, θα δοκιμάσουμε να δούμε πώς είναι η γεύση του. Είναι πάρα πολύ καλή. Δεν θα προσθέσω αυτή τη στιγμή τίποτα. Τώρα εδώ όπως το βλέπετε είναι αρκετά αραιή η σάλτσα, γιατί σαν σάλτσα θα σας την πουλήσω αυτή, αλλά όσο μένει η πατάτα σφίγγει. Γι' αυτό θα κρατήσουμε το νεράκι και μετά στο σερβίρισμα, για να την αραιώσουμε λιγάκι, θα προσθέσουμε λίγο από το νερό στο οποίο βράσαν μέσα. Πάμε συνέχεια. Και για να μην βρεθούμε προεκπλήξεων, κάνουμε μία δοκιμή με ένα μικρό κομματάκι να δούμε πώς είναι στο αλάτι. Το να είναι ανάλατος δεν πειράζει, αυτό γιατρεύεται. Ρίχνουμε αλάτι. Άμα είναι όμως λύσα, τι κάνουμε? Γι' αυτό κάνουμε μια μικρή δοκιμή και είμαστε σίγουροι. Το δοκιμαστικό είναι έτοιμο. Πήρε και ωραίο χρωματάκι. Είναι ακριβώς όπως πρέπει. Έχει ξαλμυρίσει μια χαρά. Με ένα μαχαιράκι θα ανασηκώσουμε το δέρμα και θα το τραβήξουμε πέρα για πέρα να φύγει. Εγώ δεν το θέλω με το δέρμα, κάποιοι το αφήνουν, εγώ το βρίσκω πάρα πολύ σκληρό. Θα στρώσουμε χαρτί από κάτω, θα βάλουμε τον μπακαλιάρο επάνω, θα βάλουμε και από πάνω χαρτί και θα το πατήσουμε καλά να φύγουν όλα τα υγρά. Εδώ δες πως έγινε το κουρκούτι. Πω. Μια χαρά. Σε ένα ευρύχωρο μπολ θα ρίξουμε αλεύρι. Αλεύρι για να αλευρώσουμε τον μπακαλιάρο. Στο αλεύρι θα ρίξουμε αλάτι και πιπέρι φρεσκοτριμμένο. Θα το ανακατέψουμε και το αλεύρι είναι έτοιμο. Πάει στην άκρη. Το κουρκούτι. Πάρε κουρκούτι. Ωραία, πως έγινε το κουρκούτι. Αλάτι, πιπέρι. Θα πάρουμε το σύρμα και θα το ανακατέψουμε. Πω, τι κουρκούτι είναι αυτό. Θα ρίξει βουτιές εδώ ο μπακαλιάρος σε λίγο. Χαμός θα γίνει, χαμός. Έχω ρίξει πιπέρι και στα φιλέτα του μπακαλιάρου, αλάτι δεν θέλουνε. Και τώρα είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε. Θα ανάψουμε το μάτι. Παίρνουμε ένα κομμάτι μπακαλιάρο, το βουτάμε στο αλεύρι. Τεινάζουμε το περιττό αλεύρι και τον βαπτίζουμε μέσα στο κουρκούτι. Καλά είναι αν ο μπακαλιάρος έχει κρατήσει πολύ νερό να το στύψουμε λιγάκι για να μας βγει τραγανός. Δεν ψήνουμε πολλά κομμάτια μαζί, θα πέσει η θερμοκρασία στο λάδι. Θέλουμε υψηλή θερμοκρασία, η ιδανική είναι 170 βαθμοί.
Τώρα σε λίγο θα τη μετρήσουμε. Τους πιάσαμε τους 170, 169. Είμαστε έτοιμοι. Μπορούμε να ξεκινήσουμε το τηγάνισμα. Θα πάρουμε λοιπόν το πρώτο κομμάτι. Θα το αφήσουμε λίγο να στραγγίσει εδώ έτσι. Το πολύ κουρκούτι να φύγει. Θα το βάλουμε στο λάδι, αλλά δεν θα το ρίξουμε μέσα. Θα το περιμένουμε έως ότου αρχίσει να επιπλέει. Έτσι λίγο σιγά σιγά. Τώρα μπορούμε να το ρίξουμε μέσα. Δεν πάει στον πάτο, αλλιώς θα κολλήσει το κουρκούτι στον πάτο. Λοιπόν, το πολύ θα βάλουμε 3 κομμάτια, όχι παραπάνω, αλλιώς θα πέσει πάρα πολύ η θερμοκρασία και δεν το θέλουμε. Θέλουμε να έχουμε έντονη θερμοκρασία για να μας βγει τραγανός. Άμα είναι μεγάλα τα κομμάτια όπως αυτά, θα βάλουμε μόνο 2. Βλέπετε πως αρχίζει από εκεί και σηκώνεται. Δημιουργείται σωσίβιο. Το λάδι είναι μείγμα σπορέλαιο ελαιόλαδο. 2 τρίτα σπορέλαιο, 1 τρίτο ελαιόλαδο. Θα τα γυρίσουμε κιόλας. Τι ωραία που ακούγεται. Λοιπόν, τα πρώτα κομμάτια είναι έτοιμα. Πήραμε πάρα πολύ ωραίο χρώμα. Οπότε τώρα αυτά θα τα βγάλω. Θα τα βάλω πάνω σε σχάρα, από κάτω τα ψάκι και θα τα βάλω όρθια, στο πλάι δηλαδή. Γιατί δεν μπορούμε να τα ψήσουμε όλα μαζί. Και έτσι θα τα διαγυρίσουμε ζεστά στο φούρνο στους 100-120 βαθμούς. Το φούρνο λίγο ανοιχτό, για να μην μαλακώσουν. Έτσι όπως τα βλέπετε. Έτσι. Έτσι θα συνεχίσουμε μέχρι να τηγανίσουμε όλα τα κομμάτια. Αυτή είναι η σκορδαλιά με την πατάτα που θέλουμε να την κάνουμε σαν σως. Οπότε θα πάρουμε λίγο από το πατατό νερό και θα την αραιώσουμε λίγο. Ωραία. Πολύ ωραία. Λοιπόν, όλα είναι έτοιμα. Ο μπακαλιάρος έχει τηγανιστεί, οπότε τώρα μπορούμε να τον σερβίρουμε. Καλά, τι είναι αυτό εδώ το πράγμα. Τι τραγανό πράγμα είναι αυτό. Κράτς, κράτς, κράτς. Έτσι μείνανε μέσα στο φούρνο στους 120 βαθμούς. Ο φούρνος ήταν λιγάκι ανοιχτός για να μην υδρώνουν και να παραμείνουν τραγανά μέχρι την ώρα που θα σερβίρουμε. Καλά, άμα δεν είναι αυτός μπακαλιάρος παραδοσιακότατος, τραγανότατος, μπακαλιάρος με τα ούλα του. Είστε καλεσμένοι, ελάτε. Να του βάλουμε λίγη σκορδαλιά με ψωμάκι. Να δοκιμάσουμε πρώτα αυτό. Είναι για πάρα πολλά. Να και το καρύδι το χοντροκομμένο, το βάγγωσα. Η σκορδαλιά της πατάτας. Έτσι μ' αρέσει να τρέχει πάνω σαν σως. Σκορδοσός, πατατοσός. Τι τραγανό κουρκούτι ήταν αυτό. Βλέπετε τι έκανε το νερό το μεταλλικό. Έκανε θαύματα.
Και οι δυο είναι η μία καλύτερη από την άλλη, αλλά δεν ξέρω ποια είναι η καλύτερη, γι' αυτό θα τις τρώω να αλλάξει. Ευχαριστώ φίλοι μου που κάνατε like και συνδρομή στο κανάλι μου. Αν δεν το κάνατε ακόμη, να η ευκαιρία. Κάντε συνδρομή, πατήστε και το καμπανάκι και κάθε φορά που θα ανεβάζω κάτι καινούριο θα παίρνετε ειδοποίηση. Μοιραστείτε το βίντεο και με τους φίλους σας στο διαδίκτυο να μεγαλώσει η παρέα μας. Μέχρι το επόμενο μαγειρικό μας ραντεβού να περνάτε καλά. Και όπως πάντα με αγάπη, Παππούς Τάσος.